Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τετάρτη, 31 Μαΐου του 2023, τελευταία μέρα του μήνα. Από αύριο εσκέρτε ο κερασινών, όπως έλεγαν στην πατρίδα τον Ιούνιο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε από τα ουκρανικά. Στο τέλος θα κλείσουμε με την εκδημία του Θεόδωρου Πάγκαλου. Πέθανε σήμερα ο Θεόδωρος Πάγκαλος, σημαντική προσωπικότητα. Με τα λάθη του, με τα σωστά του θα κάνουμε στο τέλος μια αναφορά, όπως έχουμε υποχρέωση. Λοιπόν, συνεχίζονται οι προετοιμασίες από ουκρανικής πλευράς για την αντεπίθεση, επειδή κάποιοι κοιτάξτε, δεν υπάρχει κανένας λόγος να αντιδρούμε και να δρούμε αφοριστικά. Κανένας από εδώ από την Αθήνα δεν μπορεί να ξέρει αν θα γίνει αντεπίθεση, αν δεν θα γίνει. Διαβάζουμε όλοι, προσπαθούμε να διαβάσουμε και από εδώ και από εκεί και από παρακεί, ό,τι μπορούμε να αρπάξουμε, να κάνουμε μια σύνθεση, να δούμε τι συμβαίνει. Ετοιμάζονται για αντεπίθεση και θα δείτε παρακάτω γιατί το λέω. Εν πάση περιπτώσει, και γίνονται δύο πράγματα παράλληλα. Οι Ρώσοι προσπαθούν να αποδιαρθρώσουν τον μηχανισμό ο οποίος θα αναλάβει την αντεπίθεση εναντίον τους, και από την πλευρά τους οι Ουκρανοί προσπαθούν να αποδιαρθρώσουν τον μηχανισμό της άμυνας που θα συναντήσουν ξεκινώντας την αντεπίθεση. Μπορεί να μην γίνει ποτέ αντεπίθεση, γιατί θα έχουν καταφέρει ίσως οι Ρώσοι να προκαλέσουν τέτοια πλήγματα που θα είναι εξαιρετικά επικίνδυνο, ρηξικέλευτο να ξεκινήσει αντεπίθεση. Αλλά δεν μπορούμε να λέμε ότι δεν θα γίνει αντεπίθεση, να προεξοφλούμε, ή δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Έτσι, όσον αφορά τις επιχειρήσεις, σας πληροφορώ ότι κάνουν επιχειρήσεις αντεπίθεσης αυτή τη στιγμή βορείως και νοτίως του Μπαχμούτ οι Ουκρανοί, και έχουν και κάποιες επιτυχίες. Άρα δεν θέλω τώρα τα ανοησίες. Τι μας νοιάζει εμάς το ποιος θα κερδίσει, ποιος θα χάσει? Όταν αναλύουμε τα δεδομένα δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Βάζουμε κάτω τα δεδομένα και καταλήγουμε σε ένα συμπέρασμα. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά την αντεπίθεση, πάμε να δούμε. Ο Αμερικανός γερουσιαστής, το έχουμε πει, πρώην πτέραρχος, ρεπουμπλικάνος, ο Λίντσεϊ Γκράχαμ ή Γκρέιαμ μου λένε προφέρεται, δεν ξέρω, ο οποίος επισκέφθηκε το Κίεβο την περασμένη εβδομάδα, είπε ότι έλαβε πληροφορίες σχετικά με τα στρατιωτικά σχέδια του Κιέβου για την αντεπίθεση της Ουκρανίας, και τις πληροφορίες τις έλαβε από τον ίδιο τον Βολοντιμίρ Ζελένσκι και από τους βοηθούς του. Μιλώντας στο Πολίτικο, ο Γκράχαμ είπε ότι τις επόμενες μέρες θα δείτε μια αρκετά εντυπωσιακή επίδειξη δύναμης από τους Ουκρανούς. Δηλαδή, συγγνώμη, όταν πήγε ο άνθρωπος, λέει ότι με ενημέρωσε αυτός, τι θα πρέπει να λέμε εμείς σύμφωνα με την άποψη κάποιων? Ότι λένε όλοι παραμύθια θα γίνει αντεπίθεση? Εντάξει τώρα, μην παίζουμε με τη λογική. Λοιπόν, και λέει, συνεχίζει πάλι ο Γκράχαμ και λέει, η Ρωσία περιμένει ένα ξαφνικό ξύπνημα όταν θα ξεκινήσει η αντεπίθεση. Τις επόμενες μέρες θα δείτε την εντυπωσιακή επίδειξη δύναμης των Ουκρανών. Σύμφωνα με τον γερουσιαστή, το Κίεβο διεξάγει ήδη επιχειρήσεις για τη δημιουργία συνθηκών για την αντεπίθεση. Κάλεσε επίσης την κυβέρνηση Biden να μεταφέρει πυράβλους ATACMS στην Ουκρανία. Είδα ότι ενώ έχει κάποιες πετυχημένες επιχειρήσεις, είπα βορείως και νοτίως του Μπαχμούτ, είδα ότι έχει μεγάλη συγκέντρωση δυνάμεων στη Ζαπορίζια, που σημαίνει εκεί που θα γίνει η κύρια προσπάθεια. Δεν ξέρουμε τι έχουν τα σχέδια του ενός και του άλλου. Θα δούμε, θα περιμένουμε. Και θα δούμε τώρα τι κάνουν οι Ρώσοι για να αποδιαρθρώσουν ή, αν θέλετε, να αποτρέψουν την ίδια την αντεπίθεση. Με σκοπό να περιορίσουν την ουκρανική αντιαεροπορική άμυνα, οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσίας επικεντρώνουν το τελευταίο διάστημα τις σχεδόν καθημερινές αεροπορικές επιδρομές τους στο Κίεβο, σύμφωνα με αξιωματικούς, πολιτικούς και ειδικούς της Ουκρανίας. Αν και η Ουκρανία διαβεβαιώνει πως κατάφερε να αναχαιτήσει τους περισσότερους πυράβλους και τα περισσότερα μη επανδρομένα αεροσκάφη που επιχείρησαν να πλήξουν την Ουκρανική επικράτεια και κυρίως το Κίεβο, και
και ότι οι απώλειες περιορίστηκαν σε 2 ανθρώπους οι οποίοι έχασαν τη ζωή τους από τα θραύσματα, τα πλήγματα αυτά εγείρουν ερωτηματικά. Το Κίεβο βρίσκεται μακριά από τα κύρια μέτωπα του πολέμου και δεν θεωρείται μείζον στρατιωτικός στόχος. Είδα πάντως μια φωτογραφία ότι το κτίριο της υπηρεσίας πληροφοριών δεν διευκρινίζεται πιανής, ίσως της στρατιωτικής, δέχθηκε πύραυλο. Άρα υπάρχουν και εκεί στρατιωτικοί στόχοι. Αξιωματούχοι και αναλυτές εκτιμούν ότι οι στόχοι των επιδρομών είναι η παρεμπόδιση της προετοιμασίας για την αντεπίθεση της Ουκρανίας, που θα γίνει για να ανακαταληφθούν τα εδάφη, αλλά και η εξάντληση των πυρομαχικών και γενικότερα των μέσων της Ουκρανικής αντιαεροπορικής άμυνας. Διπλός ο στόχος λοιπόν. Αφενός μεν να παρεμποδιστεί η προετοιμασία, που είπα πριν από λίγο, και αφετέρου να εξαντληθούν τα πυρομαχικά, αλλά και τα μέσα, να χτυπήσουν τα μέσα της Ουκρανικής αεράμυνας. Πρόκειται για την αντίδρασή τους στις προετοιμασίες για την Ουκρανική αντεπίθεση. Δήλωσε στο γαλλικό πρακτορείο ανώτερος Ουκρανός αξιωματούχος, υπό τον όρο να μην κατονομαστεί, προφανώς αναφερόμενος στους Ρώσους επιτελείς. Η επικείμενη αντεπίθεση τους έχει κάνει νευρικούς, είπε ο ίδιος αξιωματούχος, Ουκρανός αξιωματούχος. Προσπαθούν να περιορίσουν τις δυνατότητές μας, να εξαντλήσουν το αποθέματα πυράβλων εδάφους αέρος που διαθέτουμε και να αποσπάσουν την προσοχή των δυνάμεών μας. Πρόσθεσε, τονίζοντας ότι είναι πολύ χαμηλό το κόστος των μη επανδρομένων αεροσκαφών που επιτίθενται, ενώ είναι πολύ υψηλό το κόστος των πυράβλων εδάφους αέρος. Οι ρωσικές δυνάμεις προσπαθούν να εντοπίσουν τα ουκρανικά συστήματα αεροπορικής άμυνας και να τα κρατούν απασχολημένα, ώστε να μην αναπτυχθούν αλλού, σύμφωνα με τον Αλεξάνδερ Κοβαλένκο της οργάνωσης Πληροφοριακή Αντίσταση, η οποία έχει ως σκοπό την καταπολέμηση της ρωσικής προπαγάνδας. Σύμφωνα με το Αμερικανικό Κέντρο Μελετών Institute for the Study of War, οι ρωσικές δυνάμεις άρχισαν νέα εκστρατεία για να υποβαθμίσουν τις δυνατότητες αντεπίθεσης της Ουκρανίας, όπως είπαμε στην αρχή. Ο Ουκρανός Υπουργός Εξωτερικών Δμήτρο Κουλέμπα ανέφερε την Τρίτη μέσω του Twitter ότι οι επιθέσεις έχουν σκοπό να εξαντλήσουν την Ουκρανική αντιαεροπορική άμυνα. Κάλεσε δε τους συμμάχους της χώρας του, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τον ΝΑΤΟ, να αυξήσουν την παραγωγή και τις παραδόσεις συστημάτων αντιαεροπορικής άμυνας και πυρομαχικών στην Ουκρανία. Διαβεβαίωσε ότι κατέστρεψε σε μία επίθεση που είχαμε 31 πυράβλους ή μη επανδρομένα, τα 29 λέει τα καταρρίψαμε. Οι ΗΠΑ έχουν παραδώσει στο Κίεβο τουλάχιστον μία συστοιχεία του προηγμένου συστήματος αντιαεροπορικής άμυνας Patriot, που έχει μετατραπεί σε στόχο προτεραιότητας για τις δυνάμεις της Ρωσίας. Πρωταρχικός του στόχος είναι να προσπαθήσουν να καταστρέψουν τα συστήματα Patriot, σύμφωνα με τον Κοβαλένκο. Στην αρχή του μήνα υποστήριξε ότι κατάφερε να καταστρέψει συστοιχεία του συστήματος Patriot, χρησιμοποιώντας τον υπερηχητικό πύραυλο Κιντζάλ. Και οι Αμερικανοί αναγνώρισαν ότι υπέστη ζημιά, όμως επισκευάστηκε και παραμένει επιχειρησιακό το σύστημα. Σύμφωνα με εκπρόσωπο της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας, με τον Γιούρι Ιγνάτ, τα πλήγματα αυτού του μήνα αποτελούν επίσης μέρος επιχείρησης ψυχολογικού πολέμου. Κατά αυτόν, τα ρωσικά πλήγματα αποτελούν εκδίκηση για τις ρωσικές αποτυχίες στα μέτωπα και είναι προορισμένα να ικανοποιούν τη ρωσική κοινή γνώμη και να σπέρουν πανικό στον ουκρανικό πληθυσμό. Φυσικά τα πλήγματα αυτά είναι εκνευριστικά για μας. Πώς θα μπορούσαν να μην είναι, πρόσθεσε ο ανώτερος αξιωματούχος που μίλησε υπό τον όρο να μην κατανομαστεί, Ουκρανός. Αλλά συμπλήρωσε, στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η ναζιστική Γερμανία επί 4-5 χρόνια βομβάρδιζε το Λονδίνο. Πού κατέληξε όμως η κατάσταση, λέει. Αν η Ρωσία ελπίζει ότι οι αποθαρρυμένοι Ουκρανοί θα πιέσουν το Ζελένσκι να αρχίσει ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις, μάλλον δεν κατανοούν πολύ καλά την ψυχολογία μας, είπε ο Κοβαλένκο. Τώρα έχουμε και άλλες αναφορές από επισήμους. Ειδικότερα προς τα τέλη Απριλίου, οι ρωσικές αεροδιαστημικές δυνάμεις σταμάτησαν τις επιθέσεις τους σε ουκρανικές υποδομές, οι οποίες αποσκοπούσαν στη μακροπρόθεσμη αποδυνάμωση της πολεμικής ικανότητας της Ουκρανίας. Ανταυτού, οι ρωσικές αεροδιαστημικές δυνάμεις στράφηκαν στην παρεμπόδιση των ουκρανικών προμηθειών και στρατευμάτων που μετακινούνται προς τα μέτωπα για να υποβαθμίσουν και
και να αποδυναμώσουν τη δυνατότητα της Ουκρανίας να κάνει αντεπίθεση. Σε ανάλυση που αναρτήθηκε στα τέλη Απριλίου, το Eurasian Times εξηγούσε πως η ρωσική αεροπορία έχει αναπτύξει τακτικές και οπλικά συστήματα για να υποβαθμίσει την ουκρανική επιθετική ικανότητα και να αντιμετωπίσει το ουκρανικό πλεονέκτημα που προέκυπτε από την ελεύθερη ροή πληροφοριών και πληροφοριών στόχευσης από τα δυτικά εναέρια μέσα. Λοιπόν, η κύρια διεύθυνση πληροφοριών του Υπουργείου Άμυνας της Ουκρανίας επιβεβαίωσε σήμερα την ανάλυση του Eurasian Times, όπως αναφέρει το δημοσίευμα. Σύμφωνα με το γεμάτο υπερβολές τηλεγράφημα της διεύθυνσης, μετά την αποτυχία του πυραυλικού ευνηδιαστικού πολέμου του χειμώνα και στις αρχές της Άνοιξης από τους Ρώσους, όταν οι Ρώσοι προσπάθησαν ανεπιτυχώς να καταστρέψουν την ενεργειακή υποδομή της Ουκρανίας και να σπείρουν τον πανικό στην κοινωνία, το επιτιθέμενο κράτος άλλαξε τακτική. Αυτά είναι το τηλεγράφημα στη Eurasian Times που έστειλε το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας. Σε συνέντευξή του στο Online Ukraine, εκπρόσωπος της διεύθυνσης του Υπουργείου Άμυνας της Ουκρανίας, διεύθυνσης πληροφοριών, ο Αντρέι Γιούσοφ, δήλωσε: «Η τακτική των πυραυλικών χτυπημάτων των Ρώσων έχει αλλάξει. Ως επιτοπλίστων, αποσκοπεί στην περιπλοκή ή διατάραξη των σχεδίων των Ουκρανικών δυνάμεων ασφαλείας και άμυνας σχετικά με την επιχείρηση για περαιτέρω απελευθέρωση Ουκρανικών εδαφών». Λοιπόν, το τελευταίο μόνο να πω, όσον αφορά η Ρωσία έχει οργανώσει μια συστηματική και διαρκή στρατιωτική εκστρατεία για να υπονομεύσει την ικανότητα της Ουκρανίας να οργανώσει αντεπίθεση. Χρησιμοποιώντας τα καλύτερα όπλα τους, οι ρωσικές δυνάμεις παρεμποδίζουν τον ανεφοδιασμό των στρατευμάτων κατά μήκος του μετώπου μάχης, εξαλείφουν τις εφεδρείες σε σημεία στάσης, υποβαθμίζουν την Ουκρανική αεράμινα, υποβαθμίζουν την ισχύ κρούσης της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας με την καταστροφή των σημείων αποδίκευσης των Storm Shadow και των αεροσκαφών εκτόξευσης Sukhoi 24 και υποβαθμίζουν την ικανότητα της Ουκρανίας να χρησιμοποιεί δυτικές πληροφορίες επιτιθέμενες σε ουκρανικά κέντρα αποφάσεων. Η Ουκρανία από την πλευρά της έχει επιτιθεί στη ρωσική ικανότητα, στις ρωσικές δυνάμεις για να επηρεάσει την μαχητική ικανότητα της Ρωσίας. Επιπλέον, έχει επικεντρωθεί στην επίδειξη τόλμης μέσω χτυπημάτων βαθιά στο ρωσικό έδαφος, χρησιμοποιώντας οπλικά συστήματα τοπικής κατασκευής. Είναι πολλαπλοί εκτοξευτές κατασκευής σοβιετικής. Σύμφωνα με τους ειδικούς, είναι δύσκολο να εκτιμηθεί κατηγορηματικά η αποτελεσματικότητα των ρωσικών ή των ουκρανικών στρατιωτικών εκστρατιών. Τα ουκρανικά χτυπήματα στη Ρωσία, ωστόσο, έχουν μικρή στρατιωτική αξία, αλλά έχουν συμβολική αξία. Με βάση τα βίντεο που έχουν αναρτηθεί σε πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης, η εκστρατεία της Ρωσίας φαίνεται να είναι ίσως πιο αποτελεσματική από αυτήν της Ουκρανίας. Εάν η εκστρατεία της Ρωσίας είναι αποτελεσματική, η Ουκρανία μπορεί να έχει ήδη χάσει την ικανότητα να οργανώσει αντεπίθεση, καταλήγει η Eurasian Times. Τώρα, το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσικής Ομοσπονδίας επιβεβαιώνει ότι προχθές 29 Μαΐου, ημέρα άλωσης της πόλης, έγινε επίθεση εναντίον πολεμικού πλοίου του Ουκρανικού πολεμικού ναυτικού στην Οδυσσό και το βύθισαν. Πρόκειται για το πλοίο Γιούρι Ολεφιρένκο και κυκλοφόρησαν και κάποιες φωτογραφίες, κάποια βίντεο, δεν ξέρω, ανακοίνωση είναι, την παίρνουμε και περιμένουμε να δούμε αν θα επαληθευτεί. Δεν είμαστε ούτε έτοιμοι ούτε να το σκεφτούμε για διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία έως ότου ο Πούτιν αποσύρει τα στρατεύματά του από την Ουκρανία. Δήλωσε ο Ζελένσκι, ερωτώμενος αν υπάρχει ενδεχόμενο διαπραγματεύσεων με τη Ρωσία. Να το ξαναπώ. Δεν είμαστε έτοιμοι ούτε να το σκεφτούμε να κάνουμε διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία έως ότου ο Πούτιν αποσύρει τα στρατεύματά του από την Ουκρανία. Επίσης, σύμφωνα με τον διπλωματικό σύμβουλο, το διαβάσαμε χθες, του Ουκρανού Προέδρου του Ζελένσκι, επιδιώκεται μέσα στο καλοκαίρι να γίνει σύνοδος κορυφής με πολλούς ηγέτες χωρών, πιθανόν και πάνω από 40, γι' αυτό κάνει τα ταξίδια ο Κουλέμπα και στην Αφρική, να πάρει ηγέτες και από την Αφρική, για να συμμετέχουν σε μια σύνοδο, ειρηνευτική σύνοδο, κορυφής όμως, με αρχηγούς κρατών, 40-50 κράτη, χωρίς τη συμμετοχή της Ρωσίας.
αυτό θα έχει ως στόχο να γίνει μια επίδειξη δύναμης, ούτως ώστε να ασκηθεί πίεση στη Ρωσία να αποσύρει τις στρατεύματά της, όπως λέει ο Ζελένσκι, και μετά να αρχίσουν οι διαπραγματεύσεις. Λοιπόν, αυτά για την Ουκρανία και για την αντεπίθεση, και να είμαστε παρακαλώ πιο προσεκτικοί σε αυτό το θέμα, που δεν λέμε σχολιάζουμε, αλλά σχολιάζουμε σε πραγματική βάση. Πάμε. Ακούστε, σε σχέση με την επίθεση στη Μόσχα, είχαμε πρώτα τα δύο μη επανδρωμένα στις 8-9 Μαΐου, την ημέρα της νίκης, πάνω από το Κρεμλίνο, έτσι. Τώρα βλέπουμε 8 μη επανδρωμένα στη Μόσχα. Προσέξτε, αυτό ασχέτως αν είναι μικρής και αποτελεσματικότητα σε αυτά τα μη επανδρωμένα. Σκεφτείτε τώρα να υπήρχε μια χώρα, για παράδειγμα το Μεξικό, αν ήταν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής με το Μεξικό σε πόλεμο, το Μεξικό να ρίχνει στην Ουάσιγκτον πάνω από το Λευκό Οίκο, και θα ήταν τεράστιο πλήγμα για το γόητρο και το κύρος και την εικόνα των Ηνωμένων Πολιτειών. Το ίδιο είναι και για τη Ρωσία. Είναι τεράστιο πλήγμα. Θα έλεγα δε ότι με αυτόν τον τρόπο, δεν ξέρω τι επιδιώκουν αυτοί που τα σχεδιάζουν, ότι ίσως δίνουν και άλοθη στη Ρωσία και στον Πούτιν για να δικαιολογήσει την επιχείρηση. Σου λέει, να, αφού από εκεί εκτοξεύουν και δεν έχει ασφάλεια η πρωτεύουσά μου, άρα εγώ πρέπει να κάνω όλη την Ουκρανία μια χώρα εντελώς αποστατικοποιημένη. Εν πάση περιπτώσει, πάντως, ούτως ή άλλως, το κύρος της Ρωσίας με αυτές τις επιθέσεις δέχεται σοβαρότατο πλήγμα. Δεν είναι μόνο αυτό. Τρίτη επίθεση στο Ιλτσκι, το διελιστήριο που βρίσκεται στο Νοβοροσίσκ. Περιφέρεια Κρασνοντάρ, αλλά κοντά στο λιμάνι Νοβοροσίσκ που είναι στον Εύξηνο Πόντο. Τρίτη επίθεση, εδώ λέγεται ότι εξουδετερώθηκε. Εγώ δεν ξέρω τώρα τι γίνεται εκεί πέρα. Είδα κάτι φωτογραφίες με φωτιά. Πήρε πυρκαγιά, χτυπήθηκε, λένε ότι το κατέβασαν. Δεν ξέρω τι να σας πω. Μη επανδρωμένο αεροσκάφο συνετρίβει σήμερα Τετάρτη στο δηληστήριο πετρελαίου Ιλσκι, στην περιοχή Κρασνοντάρ, δίπλα στο Νοβοροσίσκ, χωρίς να προκαλέσει θύματα ή ζημιές στις υποδομές, μετέδωσε το ρωσικό κρατικό πρακτορείο ειδήσεων ΡΙΑ, επικαλούμενο τοπικούς αξιωματούχους. Ρώσοι αξιωματούχοι έχουν αναφέρει στο παρελθόν επιθέσεις μη επανδρωμένων αεροσκαφών στο ίδιο δηληστήριο, το οποίο βρίσκεται κοντά στις ακτές του Ευξήνου Πόντου. Την Τρίτη, η Ρωσία κατηγόρησε την Ουκρανία για κύμα απόπειρας επιθέσεων με μη επανδρομένα αεροσκάφη στη Μόσχα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής είπαν ότι εμείς δεν εγκρίνουμε τέτοια, γιατί στην ουσία απαντώντας σε κατηγορίες του Αντόνοφ, πρέσβη της Ρωσίας στην Ουάσιγκτον, τον οποίος είπε: η κυβέρνηση των ΗΠΑ ενθαρρύνει την Ουκρανία επιλέγοντας να αγνοήσει δημόσια τις επιθέσεις με τηλεκατευθυνόμενα μη επανδρομένα αεροσκάφη που εξαπολύθηκαν εναντίον της Μόσχας χθες Τρίτη το πρωί, είπε ο πρεσβευτής της Ρωσίας Ανατόλη Αντόνοφ στην Ουάσιγκτον. Η σιωπή και η αγνόηση των θηριωδιών δείχνουν κάποιο είδους επιοίκεια της αμερικανικής κυβέρνησης έναντι του Κιέβου, είπε ο Αντόνοφ. Όμως στην πραγματικότητα πρόκειται για ενθάρρυνση των Ουκρανών τρομοκρατών. Γι' αυτό βγήκε ο Λευκός Οίκος και είπε: δεν εγκρίνουμε, δεν ενθαρρύνουμε, πήραν αποστάσεις από αυτές τις επιθέσεις. Λοιπόν, οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας επιτέθηκε χθες το βράδυ στις εγκαταστάσεις του Κιέβου στην περιοχή Παύλογκραντ της περιοχής Δνίπρο-Πετρόφσκ. Είναι μια πόλη κοντά στον Δνίπερο ποταμό, στην ανατολική πλευρά νομίζω, στη δυτική πλευρά, όπου είναι κέντρο από το Δνίπρο-Πετρόφσκ εξπώνται οι άξονες και προς βορρά και προς ανατολά και προς νότο. Υπάρχουν αναφορές για ήττα για προσβολή μεταφορικής εταιρείας κοντά στο χωριό Μεζίριχ, η οποία χρησιμεύε ως κέντρο διοικητικής μέριμνας. Υπάρχουν αναφορές για προσβολή μεταφορικής εταιρείας κοντά στο χωριό Μεζίριχ, η οποία εταιρεία χρησιμεύε ως κέντρο διοικητικής μέριμνας για τις ένοπλες δυνάμεις. Επίσης, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε τις επιτυχείς επιθετικές επιχειρήσεις της 5ης μηχανοκίνητης ταξιαρχίας των Τσετσένων και των ειδικών δυνάμεων Άχματ στην πόλη Μαρίνκα. Βρίσκεται νοτίως του Ντονέτσκ και είναι σημαντική επιτυχία αν ανταποκρίνεται στην αλήθεια. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας δήλωσε ότι τα αποσπάσματα
της 5ης Ταξιαρχίας και του τάγματος Αχμάτ πραγματοποιούν πετυχημένες επενδυτικές επιχειρήσεις στην κατεύθυνση νοτίως του Ντονέτσκ. Έχουμε Αντβίβκα και Μαρίνκα. Αυτές οι δύο πόλεις είναι στην ουσία προέκταση του Ντονέτσκ. Από εκεί εκτοξεύονταν οι επιθέσεις από το 14 μέχρι την εισβολή και αυτό θέλουν να το εξουδετερώσουν οι Ρώσοι. Η Ρωσία θα παραμείνει η μεγαλύτερη απειλή για τη Βρετανική υπηρετική χώρα μέχρι το 2030. Αυτό δήλωσε ο επικεφαλής Βρετανικής Στρατιωτικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, Αντριάντ Μπέρντ. Την προηγούμενη μέρα έδωσε μια ομιλία σε μέλη του Ινστιτούτου Royal United Services που εδρεύει στο Λονδίνο. Ο Μπέρντ ήταν ο πρώτος που ανέφερε τη Ρωσία, η οποία απειλεί τον πυρήνα της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Στη συνέχεια θυμήθηκε την Κίνα, η οποία θα είναι η μεγαλύτερη απειλή για τα ξένα συμφέροντα και την οικονομική ασφάλεια της Βρετανίας το 2030. Ο Μετβέντεφ με τη σειρά του, μάλλον απαντώντας, είπε ότι η Βρετανία διεξάγει έναν πόλεμο δια της Ουκρανίας εναντίον της Ρωσίας και ότι είναι εχθρός και ότι πρέπει να καταστραφεί, τα γνωστά. Πάμε για τις κύριες δηλώσεις του Πεσκόφ. Δεν έχουν αντιληφθεί αποφάσεις για να γίνει στρατιωτικός νόμος στη Ρωσική Ομοσπονδία. Και τέτοιο θέμα δεν συζητείται. Είναι απάντηση στον Πριγκόζιν της Βάγκνερ που λέει κηρύξτε τώρα και του Καντήροφ που λένε κηρύξτε στρατιωτικό νόμο στη Ρωσία. Η κατάσταση μετά τον βομβαρδισμό της περιοχής Μπέλγκοροντ είναι αρκετά ανησυχητική και λαμβάνονται μέτρα. Σημειωτέων ότι είχαμε 298 βλήματα με γκραντ που έπεσαν στο Μπελγκορόντ σήμερα. Τα μέσα ενημέρωσης δεν μπορούν να είναι η κύρια πηγή πληροφοριών σχετικά με τον αριθμό των μη επανδρομένων αεροσκαφών που επιτέθηκαν στη Μόσχα. Πρέπει να εστιάσετε στα δεδομένα που δίνει το Υπουργείο Άμυνας. Μην πιστεύετε, λέει, τα μέσα ενημέρωσης. Και ποιος να πιστέψει το Υπουργείο Άμυνας? Τα Υπουργεία Άμυνας εν καιρό πολέμου λένε αυτά που θέλουν. Ο Πούτιν αναφερόταν στη βελτίωση του συστήματος αεράμυνας όταν είπε ότι υπάρχει κάτι που πρέπει να γίνει μετά την επίθεση των μη επανδρομένων στη Μόσχα. Το Κρεμλίνο θα ήθελε να δει τουλάχιστον κάποια καταδίκη της επίθεσης στη Μόσχα από τη Δύση, αλλά αυτό δεν έχει γίνει μέχρι στιγμής. Επεξεργάζονται διάφορες επιλογές για τη συμμετοχή του Πούτιν στη Σύνοδο Κορυφής στη Νότια Αφρική, αλλά σε κάθε περίπτωση η Ρωσία θα εκπροσωπηθεί σε κατάλληλο επίπεδο. Το Κρεμλίνο ανησυχεί για την επιδείνωση της κατάστασης στο Κωσυφοπαίδιο, παρακολουθώντας στενά την εξέλιξη των γεγονότων. Πούτιν και Ερντογάν σε τηλεφωνική επικοινωνία επιβεβαίωσαν την πρόθεσή τους να πραγματοποιήσουν προσωπική συνάντηση στο άμεσο μέλλον. Κατά τα άλλα, χαιρετάτε τον εσείς και ο Μπάιντεν και ο Σόλτς και η Σακεραλοπούλου και ο Μητσοτάκης. Στείλτε του χαιρετίσματα. Έχει κάνει την επιλογή του άνθρωπος. Η Rosneft αύξησε τα κέρδη της εν μέσω κυρώσεων. Ισχυρή αύξηση των καθαρών κερδών που ξεπέρασε τις εκτιμήσεις της αγοράς παρουσίασε σε τριμηνιαία βάση ο ρωσικός πετρελαϊκός κολοσσός Rosneft, λαμβάνοντας όθηση από την αύξηση της παραγωγής του. Συγκεκριμένα, η κερδοφορία της Rosneft αυξήθηκε κατά 45% από το προηγούμενο τρίμηνο, δηλαδή $4 δισεκατομμύρια όπως ανακοίνωσε η εταιρεία. Όπως σημειώνει το Reuters, υπό την ηγεσία του Ιγκόρ Σέτσιν, στενού συνεργάτη του Πούτιν, η Rosneft έχει δείξει ανθεκτικότητα στις δυτικές κυρώσεις, ανακατευθύνοντας τις ροές πετρελαίου από την Ευρώπη στην Ασία. Τα έχουμε πει αυτά, τώρα ποιος μας ακούει? Άσε που μαθαίνω άλλα πράγματα, ότι οι ίδιοι Αμερικανοί παίρνουν πετρέλαιο ρωσικό, τώρα που μιλάμε, και το πηγαίνουν στο Τέξας. Τι γίνεται δεν μπορώ να καταλάβω. Τελικά μήπως τις κυρώσεις επιβάλλουν για να κονομάνε κάποιοι ή και για να κονομάνε κάποιοι? Ξέρω εγώ, γιατί από το παραεμπόριο κονομάς πιο πολλά. Αν από ένα βαπόρι βγάζεις κέρδος 5 εκατομμύρια υπό κανονικές συνθήκες, άμα το πάρεις με 40% έκπτωση, βγάζεις 7 εκατομμύρια, 8. Μήπως γίνεται γι' αυτό όλη η ιστορία? Οι πρόεδροι της Ρωσίας και της Μοζαμβίκης θα έχουν χωριστή συνάντηση στο πλαίσιο της Συνόδου Κορυφής Ρωσίας-Αφρικής τον Ιούλιο, είπε ο Λαυρόφ. Άλλες δηλώσεις του επικεφαλής του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών σε συνέντευξη τύπου μετά τις συνομιλίες που είχε στη Μοζαμβίκη. Είπαμε, βγήκε βόλτα στην Αφρική για να τους έχει μαζί του στο θέμα της Ουκρανίας, τις αφρικανικές χώρες. Η Ρωσία είναι έτοιμη να προμηθεύσει τη Μοζαμβίκη με στρατιωτικά
με στρατιωτικό εξοπλισμό για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας. Η Ρωσική Ομοσπονδία παρέχει ανθρωπιστική βοήθεια στη Μοζαμβίκη μέσω του Παγκόσμιου Επιστημιστικού Προγράμματος. Για τη Ρωσία, η απόφαση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου δεν έχει καμία νομική ισχύ. Η Μόσχα ποτέ δεν παραβίασε το διεθνές δίκαιο, σε αντίθεση με τους Αμερικανούς που προμηθεύουν με όπλα το Κίεβο. Η αναπτυξιακή δυναμική του εμπορίου με τη Μοζαμβίκη αυξήθηκε κατά 10%. Οι Ρώσοι λένε ότι θα πάει τελικά, μετά την διαβεβαίωση που έδωσε το κράτος της Νότιας Αφρικής ότι θα παρέχει διπλωματική ασυλία στους συμμετέχοντες στη Σύνοδο Κορυφής των BRICS, μάλλον θα πάει εκεί και εκεί θα συναντήσει και άλλους, φαίνεται. Λοιπόν, το Βερολίνο, είπαμε ότι οι Ρώσοι διώχνουν γύρω στα 350 άτομα Γερμανούς, που όχι διπλωμάτες, υπαλλήλους δημοσίους Γερμανούς που υπηρετούσαν είτε στο Ινστιτούτο Γκέτε είτε σε άλλα πολιτιστικά ιδρύματα στη Ρωσία, τους διώχνει, τώρα παίρνει μέτρα και η Γερμανία, έτσι, για να δούμε. Το Βερολίνο ανακαλεί τις άδειες για 4 από τα 5 ρωσικά προξενία που υπάρχουν στη χώρα, ανακοίνωσε το Γερμανικό Υπουργείο Εξωτερικών. Επίσης, η Γερμανία στο πλαίσιο της μείωσης της γερμανικής παρουσίας στη Ρωσία θα κλείσει τα προξενία της στο Καλίνιγκραντ, στο Νοβοσιμπίρσκ και στο Εκατερίνονμπουργκ. Άρα, πάμε. Η Γερμανία θα φιλοξενήσει τη μεγαλύτερη αεροπορική άσκηση που έχει γίνει ποτέ από τότε που ιδρύθηκε το ΝΑΤΟ, αναφέρει το Der Spiegel. Πρόκειται για την άσκηση Air Defender 2023, η οποία θα διεξαχθεί υπό την ηγεσία της Γερμανίας από τις 12 έως τις 23 Ιουνίου. Σχεδόν όλοι οι ελιγμοί, το 90%, έχουν προγραμματιστεί να γίνουν στο έδαφος της Γερμανίας και στις παράκτιες ζώνες της Βόρειας και της Βαλτικής θάλασσας. Στις ασκήσεις θα συμμετάσχουν περίπου 250 αεροσκάφη και ελικόπτερα, εκ των οποίων τα 100 περίπου προέρχονται από την πολεμική αεροπορία των ΗΠΑ. Τεράστιο ζήτημα. Πάμε να δούμε τώρα στο τρίτο θέμα. Τρίτο θέμα είναι Κωσυφοπαίδιο, σοβαρό όπως είπαμε, και είναι και στη γειτονιά μας, θα πάρουμε φωτιά και εμείς μάλλον. Λοιπόν, οι Ηνωμένες Πολιτείες, δεν ξέρω αν είναι προσχηματικό αυτό, αλλά φαίνεται ότι τα πήραν, να πω μια έκφραση λαϊκή, τα πήραν στο κρανίο με τους Κωσοβάρους. Και έφτασαν στο σημείο, αφενός μεν να τους πετάξουν έξω από την άσκηση, θα δούμε που μια άσκηση που θα γίνει τώρα, νατοϊκή, να τους επιβάλλουν άτυπες κυρώσεις και να δηλώσουν ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες θα πάψουν να υποστηρίζουν την ανεξαρτησία και τη διεθνή αναγνώριση της ανεξαρτησίας του Κωσυφοπεδίου. Φαίνεται ότι κάτι γίνεται εκεί, παρότι αμερικανικές δυνάμεις προστατεύουν ένα δημαρχείο για να εγκατασταθεί ο Αλβανός δήμαρχος που εκλέχθηκε με 3,5%. Τώρα από τη μια μεριά έτσι, από την άλλη αλλιώς δεν το καταλαβαίνω, αλλά εν πάση περιπτώσει ας μείνουμε στις επίσημες δηλώσεις που είναι σημαντικές ούτως ή άλλως. Το Κόσοβο τέθηκε υποκαταστός άτυπων κυρώσεων από τη ΣΥΠΑ εξαιτίας της συμπεριφοράς της κυβέρνησης του Άλμπιν Κούρτι στο ζήτημα της εγκαθίδρυσης των νεοεκλεγέντων δημάρχων στους Δήμους, όπου ο σερβικός πληθυσμός αποτελεί συντριπτική πλειοψηφία, 95%, 97% έτσι. Ο Αμερικανός πρέσβης στην Πρίστινα, Τζέφρι Χοβενιέρ, σε συνέντευξη τύπου επέκρινε έντονα, ακούστε τις λέξεις, την απόφαση της Πρίστινα να επιβάλλει με τη βία το αποτέλεσμα των δημοτικών εκλογών της 23ης Απριλίου. Ανακοίνωσε ότι ακυρώνεται η συμμετοχή του Κωσόβου στη διακλαδική στρατιωτική άσκηση Defender Europe 2023, ενώ δήλωσε ότι, εισαγωγικά, οι ΗΠΑ δεν έχουν πλέον ενθουσιασμό να προωθούν το αίτημα του Κωσόβου για αναγνώριση της ανεξαρτησίας. Κλείνω η παρένθεση. Επίσης ανέφερε ότι ακυρώθηκαν όλες οι προγραμματισμένες επισκέψεις Κωσοβάρων επισήμων στη ΣΥΠΑ. Ο επικεφαλής της διπλωματικής αποστολής των ΗΠΑ στο Κόσοβο επισήμανε ότι κλιμάκωση της έντασης στο βορρά του Κωσόβου που προκλήθηκε από την Πρίστινα υπονομεύει τη διαδικασία για την εξομάλυνση των σχέσεων Βελιγραδίου-Πρίστινας που ξεκίνησε με πρωτοβουλία κυρίως της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Τζέφρι Χοβενιέρ δήλωσε ότι ο Κούρτι δεν εισάκουσε τις συστάσεις των ΗΠΑ στο χειρισμό του ζητήματος των δημάρχων και λειτουργήσε αυτοβούλος. Τον καρφώνει τώρα. Σημειώνεται ότι είναι η πρώτη φορά που οι ΗΠΑ επιβάλλουν κυρώσεις, έστω άτυπες, στο Κόσοβο,
και κατά γενική εκτίμηση αυτό θα προκαλέσει έντονες αντιδράσεις κατά της κυβέρνησης Κούρτης στο εσωτερικό. Ξέρουμε τώρα τι έγινε. Απλά να πούμε ότι ο Υπουργός Άμυνας της Σερβίας, δεν σταματάνε οι Σέρβοι να κινητοποιούνται, επισκέφθηκε το στρατόπεδο Ράσκα, όπου σταθμεύει σερβικός στρατός, και συνεχίζεται η κατάσταση συναγερμού στις σερβικές ένοπλες δυνάμεις. Δηλαδή, εάν κινδυνεύσουν οι Σέρβοι, μπορεί και να εισβάλλουν. Έτσι. Ο Άλμπιν Κούρτι έφτασε σήμερα στην Πρατισλάβα, αν και χθες είχε πει ότι ακύρωσε τη συμμετοχή του στο φόρουμ στη Σλοβακία και είπε ότι παρά τις απαιτήσεις της Ουάσιγκτον, προσέξτε, παρά τις απαιτήσεις της Ουάσιγκτον, μέλη της ειδικής αστυνομίας δεν θα αποσυρθούν από τα δημοτικά κτίρια στο βορρά του Κωσυφοπεδίου, της Αλβανικής Ειδικής Αστυνομίας. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ετοίμασε ένα σχέδιο για την ταχεία ενσωμάτωση των Βαλκανίων. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει ετοιμάσει σχέδιο για την ταχεία ένταξη των Βαλκανικών χωρών στην Ευρωπαϊκή Ένωση στο πλαίσιο αποφυγής της αποσταθεροποίησης της κατάστασης στην περιοχή, δήλωσε η Ursula von der Leyen στο φόρουμ στην Πρατισλάβα. Οι πρόσφατες εντάσεις προκαλούν ανησυχία. Επαναλαμβάνω την έκκληση προς όλα τα μέρη να εγκαταλείψουν την αντιπαράθεση και να λάβουν μέτρα για την αποκατάσταση της ειρήνης. Σήμερα θέλω να παρουσιάσω μια νέα πρωτοβουλία. Είναι ένα νέο σχέδιο ανάπτυξης για τα Δυτικά Βαλκάνια. Χρειαζόμαστε αυτό το σχέδιο να φέρει πιο κοντά την ένταξη αυτών των χωρών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ρωσία από την πλευρά της κατηγορεί την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι αγνοεί τα συμφέροντα των Σέρβων στο Κωσυφοπαίδιο και στα μετόχια και λέει ότι στην ουσία, ενώ αυτή έχει αναλάβει την πρωτοβουλία για να βρεθεί λύση, αγνοεί τα δικαιώματα των Σέρβων και ενθαρρύνει τις κινήσεις των Κωσοβάρων. Σύμφωνα με την εφημερίδα Global Times, παρά τις εκκλήσεις για ειρήνη από το Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ, οι δυνάμεις της ΚΦΟΡ, του ΝΑΤΟ δηλαδή, της δύναμης Κωσόβου, έχουν το προφανές καθήκον να ελέγχουν τις διαδηλώσεις του σερβικού λαού στο Κωσυφοπαίδιο, ενώ οι βόρειοι δήμοι τίθενται υπό τον διοικητικό έλεγχο της Πρίστινα. Τους κατηγορεί δηλαδή ότι αντί να παρέμβουν πυροσβεστικά, παίζουν το παιχνίδι της Πρίστινα. Ένας εξέχων στρατιωτικός αναλυτής από την Κίνα που πήρε συνέντευξη για το άρθρο των Global Times, ο Zongging, σημείωσε ότι το ξέσπασμα ενός ακόμη πολέμου στην Ευρώπη θα ήταν στην πραγματικότητα κάτι που θα επιθυμούσαν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και η Ουάσιγκτον. Εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό. Γιατί να το επιθυμούν? Τώρα θέλουν να είναι όλα τα μέτωπα κάτω, να χτυπήσουν τη Ρωσία στην Ουκρανία. Άλλο να ανοίξεις μέτωπο στην περιφέρεια της Ρωσίας και άλλο να ανοίξεις το Κωσυφοπαίδιο. Η Κίνα υποστηρίζει τις προσπάθειες της Σερβίας να διατηρήσει την κυριαρχία και την εδαφική της ακεραιότητα, δήλωσε Μάο Μινγκ, του εκπροσώπου του Κινεζικού Υπουργείου Εξωτερικών. Κάλεσε την Πρίστινα να εκπληρώσει το καθήκον της, να ιδρύσει την κοινότητα δήμων με σερβική πλειοψηφία που έχει αποφασιστεί και το ΝΑΤΟ να σεβαστεί την κυριαρχία και την εδαφική ακεραιότητα της Σερβίας και να συμβάλλει πραγματικά στην ειρήνη στην περιοχή. Λοιπόν, αυτά και στο Κωσυφοπαίδιο. Μέχρι στιγμής δεν φαίνονται κινήσεις για εκτόνωση της κατάστασης. Μας ενδιαφέρει, είπαμε, αυτή η περιοχή. Όλες οι περιοχές να έχουν ειρήνη, να υπάρχει ειρήνη στον κόσμο, αλλά ιδιαίτερα αυτή που είναι στην αυλή μας. Και άμα γίνει τίποτα, πάλι από τη Θεσσαλονίκη θα πηγαίνουν. Θα εμπλακεί η Ελλάδα ούτως ή άλλως. Τώρα, έχουμε πει ότι γίνονται προσπάθειες, καταβάλλονται προσπάθειες για υπογραφή συμφωνίας ειρήνης μεταξύ της Αρμενίας και του Αζερβαϊτζάν. Είναι μεγάλο το θέμα, περίπλοκο το θέμα και κυρίως είναι δύσκολο αν όχι αδύνατο να έχουμε συμφωνία. Γιατί? Διότι είναι όπως περίπου στην Κύπρο. Αυτός που κατέχει, γιατί να υπογράψει μια συμφωνία που τον πηγαίνει πίσω, τον υποχρεώνει να κάνει πίσω, αφού κατέχει. Οι Αζέροι νίκησαν στον πόλεμο του 20 και κατέχουν εδάφη. Έκλεισαν και το διάδρομο του Λατσίν, θα τους πνίξουν τους Αρμένιους πρώτη φορά. Είναι που κάνουν γενοκτονία μήπως? Με τη βοήθεια και της Τουρκίας και το Ισραήλ, παρακαλώ,
Θα τους πνίξουν τους Αρμένιους εκεί πέρα, θα πάρουν όλο τον Ναγκόρνο Καραμπάχ και μετά θα πάρουν και το διάδρομο του Ζαγκεζούρ και θα ενωθούν με την Τουρκία. Αυτό είναι το σχέδιό τους. Εάν δεν μπει εκεί δύναμη, στρατιωτική δύναμη, αποτρεπτική, είτε από την Αρμενία, είτε από το Ιράν, είτε από τη Ρωσία, είτε από την Αμερική, από τη Δύση, δεν θα σταματήσει κανένας τον Αλίεφ. Τώρα λοιπόν σήμερα, αύριο έχουν συνάντηση στο Κισινάου. Εκεί υπάρχει κάτι που δεν πρόλαβα να διαβάσω. Λέγεται Ευρωπαϊκή Πολιτική Κοινότητα. Τι είναι αυτό, δεν κατάλαβα. Η πρώτη σύνοδο αυτής της Ευρωπαϊκής Πολιτικής Κοινότητας, σύνοδος, έγινε τον Οκτώβριο στην Πράγα και η δεύτερη γίνεται σήμερα και αύριο νομίζω στο Κισινάου της Μολδαβίας. Είναι τεράστιες προσπάθειες που καταβάλλονται, τουλάχιστον στα λόγια, στην πράξη δεν ξέρω τι γίνεται, αναφέρομαι σε λεφτά και σε κεφάλαια, για να απομειωθεί η επιρροή που ασκεί η Ρωσία στη Μολδαβία και σταδιακά να ενταχθεί η Μολδαβία στη Δύση, δηλαδή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ίσως και στο μέλλον στο ΝΑΤΟ. Εκεί λοιπόν στο Κισινάου είναι η δεύτερη σύνοδος της Ευρωπαϊκής Πολιτικής Επιτροπής. Εκεί κάλεσαν τον Αλίεφ και τον Πασινιάν. Εάν αναγνωρίσουν αμοιβαία οι δύο χώρες την εδαφική ακεραιότητα η μία της άλλης, είναι ένα τεράστιο άλμα για να φτάσουμε κοντά στην υπογραφή συμφωνίας. Στα λόγια είπαν ότι θα αναγνωρίσουν, αλλά πήγε προχθές στο Λατσίν ο Αλίεφ και είπε και τι δεν είπε. Δεν είναι δυνατόν χωρίς αναγνώριση της αυτονομίας του Ναγκόρνο Καραμπάχ να υπάρχει συμφωνία. Όποιος το τολμήσει αυτό θα πέσει την άλλη μέρα. Γιατί το λέω αυτό? Διότι αυτό ήταν κατοχυρωμένο από τη Σοβιετική Ένωση. Δεν μπορείς να πας πιο πίσω κάποιον, τουλάχιστον θα μείνει στα ίδια. Λοιπόν, μία ειρηνευτική συνθήκη μπορεί να υπογραφεί, δήλωσε την Παρασκευή η πρεσβευτής του Αζερβαϊτζάν στο Παρίσι, υπογραμμίζοντας ότι οι συνομιλίες στο Κισινάου θα είναι ενδεχομένως καθοριστικές. Το Μπακού και το Ερεβάν αναμετρήθηκαν σε δύο πολέμους, 1990-2020, για τον έλεγχο του Καραμπάχ. Το 2020 η Αρμενία παραχώρησε τμήματα εδάφους που ήλεγχε επί δεκαετίες, από το 90 δηλαδή. Οι Αζέροι έχουν αποκλείσει, είπαμε, το Λατσίν και πάνε να πνίξουν τους Αρμένιους του Καραμπάχ. Αυτά. Κισινάου. Μια σημαντική χώρα, είπαμε, η Μολδαβία. Στην ουσία εκεί ξεκίνησε η Επανάσταση. Ο Αλέξανδρος ο Υψηλάνδης από εκεί ξεκίνησε. Θα έλεγα ότι είναι και αυτή μια ιερή χώρα για τον ελληνισμό. Έχει αρκετά μνημεία. Η Δήμητρα Στασινοπούλου, μια φωτογράφος, έχει φωτογραφίσει και έχει βγάλει ένα καταπληκτικό λεύκομα που δεν πωλείται. Συλλεκτικό είναι για αυτή την περιοχή. Εν πάση περιπτώσει, όσους Μολδαβούς γνώρισα, οι άνθρωποι, τώρα να λέμε και την αλήθεια, Ρουμάνοι είναι, αλλά πήγαν να κάνουν μια τεχνητή ταυτότητα εκεί πέρα Μολδαβοί. Εν πάση περιπτώσει, όλοι αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι απλά φιλέλληνες. Είναι σαν να είναι σάρξ εκ της σαρκός του ελληνισμού, πραγματικά. Τι να πω τώρα, δεν ξέρω. Και αυτή μια πολύ φιλική χώρα όπως η Συρία, στην οποία θα πάμε αμέσως. Λοιπόν, σχεδόν το 70% του πληθυσμού της Συρίας χρειάζεται ανθρωπιστική βοήθεια. Έχουμε πει εκεί το κράτος από το 2011 έχει καταστραφεί. Το κατέστρεψαν δηλαδή ό,τι έγινε στη Λιβύη, ό,τι έγινε στη Σομαλία, το ίδιο και ό,τι έγινε στο Ιράκ. Κατέστρεψαν αυτή τη χώρα. Λοιπόν, απαιτούνται 5,4 δισεκατομμύρια δολάρια να τα διαχειριστεί ο ΟΗΕ και να προσφέρει ανθρωπιστική βοήθεια σε εκατομμύρια ανθρώπους, σε 15,3 εκατομμύρια ανθρώπους. Ειδικά μετά τους σεισμούς, 15,3 εκατομμύρια άνθρωποι δεν μπορούν να ανταποκριθούν στις βασικές τους ανάγκες και πρέπει ο ΟΗΕ να χρηματοδοτηθεί για να χρηματοδοτήσει με τη σειρά του αυτό το πρόγραμμα επισιτιστικής και ανθρωπιστικής βοήθειας. Ο Διευθυντής Επιχειρήσεων στο Γραφείο Ανθρωπιστικών Υποθέσεων των Ηνωμένων Εθνών, Έντεμ Γουοσούρνο, μίλησε ενώπιον του Συμβουλίου Ασφάλειας του ΟΗΕ για την επιδείνωση της ανθρωπιστικής κατάστασης στη Συρία, η οποία επιδεινώθηκε από το σεισμό του Φεβρουαρίου στην βορειοδυτική Συρία,
που ελέγχεται από την ένοπλη αντιπολίτευση, από τους τρομοκράτες ελέγχεται και από την Τουρκία. Γιατί δεν τα λέτε? Η Τουρκία είναι εκεί πέρα, η Τουρκία είναι δύναμη κατοχής. Πώς μπορούν και λένε ψέματα, δεν μπορώ να καταλάβω. Είπε ότι ο Συριακός λαός εξαρτάται όλο και περισσότερο από την ανθρωπιστική βοήθεια, καθώς οι βασικές υπηρεσίες και οι ζωτικές υποδομές βρίσκονται στο χείλος της κατάρρευσης. Και προέτρεψε γενναιόδωρες δεσμεύσεις για την ταχεία αποδέσμευση κεφαλαίων σε συνέδριο που διοργάνωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση στις Βρυξέλλες, λέγοντας: οι Σύριοι χρειάζονται την υποστήριξη της διεθνούς κοινότητας τώρα περισσότερο από κάθε άλλη φορά τα τελευταία 12 χρόνια. 12 χρόνια διαρκεί ο πόλεμος. Ο Γκουτιέρες είπε ότι η ανάγκη για συνεχή παράδοση ανθρωπιστικής βοήθειας στη βορειοδυτική Συρία έγινε πιο σημαντική μετά το σεισμό και ζήτησε παράταση της εντολής του ΟΗΕ για άλλα 12 χρόνια. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου, είπε. Ας ελπίσουμε εκεί θα προτιμούσα η Ελλάδα και η Κύπρος να έχουν παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο. Η ανθρωπιστική βοήθεια να πηγαίνει στην Κύπρο και από την Κύπρο να διανέμεται στη Συρία. Αυτός έπρεπε να είναι ο ρόλος και της Ελλάδας και της Κύπρου. Λοιπόν, επειδή έχουμε πει πολλά και μπορεί να έχουμε και στρεβλή, γιατί δεν το ξέρουμε το θέμα, εγώ το ομολογώ, δεν το ξέρω. Διάβασα ένα άρθρο και θα ήθελα να το διαβάσουμε μαζί για το ρόλο του δολαρίου, για αυτή την προσπάθεια αποδολαριοποίησης και ποιες είναι οι πραγματικές διαστάσεις αυτής της κατάστασης. Γιατί οδηγούμαστε του ομιλούντος συμπεριλαμβανομένου σε λανθασμένα συμπεράσματα ακριβώς επειδή δεν ξέρουμε το θέμα. Τον τελευταίο χρόνο όλο και περισσότερες χώρες άρχισαν να διαφοροποιούν τα συναλλαγματικά τους αποθέματα λόγω των κυρώσεων που επιβλήθηκαν στη Ρωσία, οδηγώντας σε μία πρωτοφανή απομάκρυνση από το αμερικανικό δολάριο. Παρότι το αμερικανικό νόμισμα εξακολουθεί αδιαμφισβήτητα και με διαφορά να είναι το θεμέλιο του παγκοσμίου συστήματος πληρωμών, η απήχηση του Γουάν ως εναλλακτικού νομίσματος συνεχώς ανεβαίνει. Η Κίνα συνάπτει συμφωνίες που διευρύνουν τη χρήση του Γουάν και παρότι δεν είναι η μοναδική ανταγωνίστρια του δολαρίου, θεωρείται η κορυφαία, ιδίως λόγω των εντάσεων Κίνας-ΗΠΑ αλλά και της συνεργασίας του Πεκίνου με τη Ρωσία μετά τον πόλεμο. Ωστόσο, το δολάριο είναι εξαιρετικά δύσκολο να εκθρονιστεί και το πιο σημαντικό, σύμφωνα με το Business Insider, είναι πως ούτε η ίδια η Κίνα θα ήθελε ποτέ μια αποδολαριοποίηση της παγκόσμιας οικονομίας για τους εξής λόγους που σχετίζονται με τα δικά της συμφέροντα. Γι' αυτό βγάζουμε και λάθος συμπεράσματα και εγώ όταν διαβάζομαι άρθρα τα οποία δεν είναι και ίσως αντικειμενικά. Θέλει να διατηρήσει τις δυναμικές. Πρώτος λόγος. Παρότι το Πεκίνο φαίνεται διατεθειμένο να αναστατώσει την παγκόσμια κυριαρχία του δολαρίου, θέλει να το κάνει με τους δικούς του όρους, εξηγεί ο Ρόρι Γκριν, επικεφαλής οικονομολόγος για την Κίνα της T.S. Lombard. Η κεντρική τράπεζα της χώρας κινείται προσεκτικά την τελευταία δεκαετία, ώστε να προωθήσει μεν τη χρήση του Γουάν, χωρίς όμως να αλλάξει τις δυναμικές, διότι τις θεωρεί απαραίτητες για τη χάραξη μιας ανεξάρτητης νομισματικής πολιτικής. Έτσι, σύμφωνα με τον Green, η Κίνα δεν θέλει ούτε και μπορεί να εδραιώσει το Γουάν ως θεμέλιο του διεθνούς χρηματοπιστωτικού συστήματος. Έχει όμως τη δυνατότητα να κυνηγήσει την παγκοσμιοποίηση του Γουάν, ενισχύοντας την επιρροή του τοπικά και συγκεκριμένα σε χώρες όπου κάνει εμπόριο. Δεύτερον, δεν θέλει συνεχές έλλειμμα. Η θέση του δολαρίου στο διεθνές σύστημα πληρωμών συνεπιφέρει ένα μεγάλο βάρος για τη ΣΥΠΑ, το μόνιμο έλλειμμα τρεχουσών συναλλαγών. Αυτό σχηματίζεται διότι υπάρχει μεγαλύτερη διεθνής ζήτηση για δολάρια σε σχέση με την αμερικανική ζήτηση για εισαγωγές, οι οποίες επίσης πληρώνονται σε δολάρια. Συνεπώς, προκειμένου να διατηρηθεί η θέση του δολαρίου στην παγκόσμια αγορά νομισμάτων, το έλλειμμα θα διευρύνεται συνεχώς, αφήνοντας τη χώρα εκτεθειμένη σε ευνίδιες μεταβολές στο παγκόσμιο σύστημα ροών. Και η Κίνα δεν μπορεί να σηκώσει ένα τέτοιο βάρος, λέει ο Γκριν. Δεν είναι πολιτικά διατεθειμένη και οικονομικά ικανή, χωρίς σοβαρές διαρθρωτικές αλλαγές, να συντηρήσει μόνιμο έλλειμμα τρεχουσών συναλλαγών και να παρέχει επαρκή ρευστότητα σε Γουάν διεθνώς. Να σας πω την αλήθεια, αυτό το δεύτερο λόγο εγώ δεν το κατάλαβα. Έλλειμμα τρεχουσών συναλλαγών, τι σημαίνει αυτό μετά, δεν το έχω καταλάβει, αλλά το διαβάζω ως έχει.
Τρίτον, θέλει διαφοροποιημένες επενδύσεις. Ακόμη και να προσπαθούσε η Κίνα να εκθρονήσει το δολάριο, είναι εξαιρετικά δύσκολο να το καταφέρει δεδομένης της απώλειας κυριαρχίας του αμερικανικού νομίσματος. Εξάλλου, αυτή τη στιγμή, ακόμα και ο ρόλος του ευρώ είναι πολύ μεγαλύτερος από αυτόν του Γουάν. Ενδεικτικά, προσέξτε, το 43% των παγκόσμιων πληρωμών που πραγματοποιήθηκαν μέσω SWIFT τον Απρίλιο έγινε σε δολάρια, 43%, το 32% σε ευρώ και μόλις το 2,3% σε Γουάν. Άρα μιλάμε, συντριπτική είναι η διαφορά. Επίσης, το μερίδιο του δολαρίου, για να δείτε τώρα 2,3 με το 23 είναι 10, με το 43 είναι 20. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Όταν βλέπουμε μια μινιατούρα αυτοκινήτου, είναι 1/13. Σκεφτείτε πόσο μεγάλη διαφορά. Μια μινιατούρα αυτοκινήτου λέει, γράφει πάνω 1/13, 1/12, προς 15. Σκεφτείτε λοιπόν πόσο μεγάλη είναι η διαφορά, είναι συντριπτική. Επίσης το μερίδιο του δολαρίου στα διεθνή αποθεματικά είναι τεράστιο και συγκεκριμένα. Ανερχόταν στο 54% το τελευταίο τρίμηνο του 2022. Το μερίδιο του ευρώ ανερχόταν στο 20%, ενώ το Γουάν μόλις το 2,5%. Σύμφωνα με τον Green λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι υπάρχει έλλειψη εναλλακτικών σε ό,τι αφορά τα διεθνή αποθεματικά, το οποίο και αποτελεί πρόβλημα για την Κεντρική Τράπεζα της Κίνας, διότι σημαίνει πως θα πρέπει να κρατάει τεράστιους όγκους ομολόγων σε Γουάν, όπως αντίστοιχα τώρα η Fed κατέχει αμερικανικά ομόλογα. Ως αποτέλεσμα, η κυριαρχία του Γουάν έναντι του δολαρίου φαίνεται αρκετά απίθανο σενάριο. Η γεωπολιτική σκηνή και το οικονομικό βάρος της Κίνας οθούν και θα συνεχίσουν να οθούν την υιοθέτηση του Γουάν στο εμπόριο και στα διεθνή αποθεματικά. Η ενίσχυση της παγκόσμιας χρήσης του Γουάν θα παρέχει διόδους για την παράκαμψη των κυρώσεων, αλλά το δολάριο δεν απειλείται, δήλωσε χαρακτηριστικά ο κύριος Green. Λοιπόν, αυτά, και αυτό αποτελεί άλλη μία απόδειξη, και στον εαυτό μου το λέω, ότι δεν πρέπει να βγάζουμε εύκολα συμπεράσματα για θέματα που δεν γνωρίζουμε, έτσι. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, άρχισε το παζάρι, το είπαμε και χθες. Έχουμε τώρα καινούργια πράγματα, θα το διαβάσουμε αυτό, δεν γίνεται, είναι πραγματικά πολύ ωραίο. Δώσε πάρε, αυτό λέγεται αλυσβερίσι στα τουρκικά. Δούνε και λαβίν στα αρχαία ελληνικά. Λοιπόν, δώσε μου τα F-16 για να εγκρίνω την ένταξη της Σουηδίας. Όχι, να εγκρίνεις πρώτα την ένταξη της Σουηδίας και μετά θα μπορέσουμε να κάνουμε μια σοβαρή συζήτηση για τα F-16. Το πρώτο Ερντογάν, το δεύτερο Biden. Για τον Biden δεν είναι μόνο η απολύτως αναγκαία διεύρυνση της συμμαχίας που διακυβεύεται. Είναι η ίδια η αξιοπιστία της Αμερικής, η οποία μέσα σε ένα άκρως ανταγωνιστικό διεθνές περιβάλλον μοιάζει ανήμπορη, το κύρος της παίζεται, να μπορεί να διαχειριστεί τα του νατοϊκού οίκου της και να δώσει τέλος στον πρωτοφανή εκβιασμό του Ερντογάν. Σου λέει, ακούνε όλοι και να καλά Αμερικανοί, δεν μπορείς να πεις στον Τούρκο να πει ναι για τη Σουηδία. Και αυτή η δυσκερής θέση στην οποία έχει περιέλθει η χώρα προκαλεί πραγματική οργή στο Κογκρέσο. Τα έχουν πάρει οι γερουσιαστές και οι βουλευτές. Για τον Ερντογάν από την άλλη, η Σουηδία είναι η χρυσή μετοχή τώρα. Θα την πουλήσει ακριβά για να πάρει ανταλλάγματα. Τι θέλει? Θέλει μία συνάντηση με τον Biden στο Λευκό Οίκο και να παρουσιαστεί, προσέξτε, ως ισότιμος συνομιλητής, να μπει στο Οβάλ γραφείο, ισότιμος συνομιλητής, να συζητήσει επί ίσης ώρες με τον Biden. Αυτό είναι το θέμα. Και προσέξτε, εάν γίνει αυτό, εάν δηλαδή πάνε σε μια συμφωνία, είναι δύσκολο μετά, αν και θα δούμε παρακάτω τι είπε ο Μενέντες, είναι δύσκολο μετά, γιατί δεν είναι ο Μενέντες, είναι και ο αντιπρόεδρος της Επιτροπής, ο Ρεπουμπλικάνος, για να δούμε ποιοι είναι. Λοιπόν, η έγκριση η οποία δεν θα πρέπει να θεωρείται δεδομένη ακόμα και αν δοθεί το πράσινο φως για τη Σουηδία για τα F-16. Και αυτό γιατί οι ισχυροί παράγοντες στο Κογκρέσο, εκτός από το Μενέντες, ο αντιπρόεδρος Τζίμρις της Επιτροπής Εξωτερικών Διεθνών Σχέσεων και ο αντιπρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων της Βουλής, Γκρέγκορι Μίξ, έχουν με σαφήνεια θέσει μια σειρά από όρους προκειμένου να βάλουν την υπογραφή τους στην πώληση και στην αναβάθμιση των F-16. Η Σουηδία είναι μόνο ένας από τους όρους. Οι υπόλοιποι έχουν να κάνουν, προσέξτε, πρώτον S-400, δεύτερον επιθετικότητα στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο,
Τρίτον, οι Κούρδοι σύμμαχοι στη Συρία, τεράστιο θέμα. Και τέταρτον, τα ανθρώπινα δικαιώματα στο εσωτερικό της χώρας. Αυτά λοιπόν θα μπουν στο τραπέζι. Όμως πιστεύω ότι εάν ο Biden πει ναι, πες εσύ το ναι για τη Σουηδία και εγώ θα το κανονίσω, νομίζω ότι θα είναι πολύ δύσκολο και για το κύρος του Προέδρου των ΗΠΑ το Κογκρέσο να αντισταθεί με τον τρόπο που το κάνει πριν το ναι για τη Σουηδία. Είναι μεγάλο θέμα αυτό, να το παρακολουθήσουμε. Είναι πραγματικά, να δούμε τι είπε ο Μενέντες για το θέμα. Το σημαντικό είναι τώρα το πώς θα θελήσει ο Ερντογάν να κινηθεί προς το μέλλον με την Τουρκία. Αν θέλει να αλλάξει πορεία από αυτή που είχε, προσδοκώ να το δω αυτό. Το δούμε, λέει ο Μενέντες στους δημοσιογράφους. Αν έχουμε τα ίδια ή κι άλλα από τα ίδια, όπως αυτά που έχουμε δει, τότε θα εξακολουθώ να έχω τις ίδιες θέσεις που είχα πριν. Η Σουηδία είναι μόνο ένα μέρος, λέει, της εξίσωσης. Για μερικά μέλη μπορεί να είναι ολόκληρη εξίσωση. Όχι για μένα, είπε ο Μενέντες. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει να μην κουράζουμε το θέμα τώρα. Ενώ η κατάσταση έχει έτσι, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής τι έκαναν? Έστειλαν HIMARS, αυτά που προκάλεσαν τεράστιες ζημιές στους Ρώσους. Τώρα δεν ξέρω, μπορεί να πήραν μέτρα και κάποια να τα εξωτερώνουν. Στην αρχή όμως τους προκάλεσαν τεράστιες απώλειες. Τα HIMARS τα μετέφεραν στη Ροζάβα, στη βορειοανατολική Συρία, συγκεκριμένα στην νότια πλευρά, στο Ντερεζόρ. Εκεί υπάρχει μια εγκατάσταση πετρελαϊκή, Κονόκο έτσι λέγεται, και τα εγκαταστάθηκαν εκεί γιατί δέχτηκαν επιθέσεις από Ιρανούς πολιτοφύλακες, οι οποίοι πίσω από αυτούς, πέρα από το Ιράν, είναι και η Ρωσία, είναι και η ίδια η Δαμασκός. Τα μετέφεραν εκεί. Οι Τούρκοι ανέβηκαν στα κάγκελα μετά από αυτό, αν και δεν έχουμε κυβέρνηση τώρα. Την Παρασκευή, μου φαίνεται μεθαύριο, θα ανακοινώσει το νέο Υπουργικό Συμβούλιο Ερντογάν. Λέγονται διάφορα, ακούγονται πολλά, μέχρι που λέγονται ότι μόνο ένας θα μείνει από το παλαιό Υπουργικό Συμβούλιο. Όλους άλλους θα τους αλλάξει. Ο Τσαβούσογλου μάλλον θα πάει στο Λονδίνο που έχει αγοράσει σπιταρόνα εκεί. Υπόψη είναι ότι, εντάξει τώρα δεν είναι και επιβεβαιωμένο, μου είπαν ότι πάνω από εδώ και 1,5 χρόνο, ίσως και 2, ο Ερντογάν ανακάλυψε ότι ο Τσαβούσογλου έχει χρηματιστεί από τους Ρώσους με πολλά λεφτά για να προωθεί τα σχέδια της, τα συμφέροντα της Ρωσίας μέσα στην Τουρκία. Και εάν δεν πάρει καμία θέση, κατά πάσα πιθανότητα ο λόγος είναι αυτός. Επίσης μάλλον θα είναι και ο Σοηλού έξω, γιατί έχει προκαλέσει τεράστιες αντιδράσεις με την αντιδυτική και αντιαμερικάνικη ρητορική του. Στο κάτω-κάτω λέει ο Ερντογάν, εγώ τώρα ό,τι ήταν να κερδίσω το κέρδισα σε ψήφους. Με τον αντιαμερικανισμό, με τον αντιδυτική ρητορική, με την αντιτρομοκρατία σε εισαγωγικά. Τώρα δεν το χρειάζομαι. Πώς λέει, ήπιες τα τσιγάρα σου, άλλαξες τη μάρκα σου και αράζεις τώρα τον καφέ σου. Σαν πακέτο από τσιγάρα. Στην άκρη και ο Σοηλού, στην άκρη και ο Τσαβούσογλου. Λένε ότι μπορεί να επαναφέρει το γαμπρό του. Λένε ότι πιθανόν να έχουμε αναβάθμιση και του Ιμπραήμ Καλίν και του Φιντάν, του διοικητή της ΣΜΙΤ. Εάν επιλέξει τον Καλίν στο Υπουργείο Εξωτερικών, αυτό σημαίνει ότι θα δώσει βαρύτητα, έστω για τα μάτια του κόσμου, στις σχέσεις με τις ΗΠΑ. Γιατί ο Καλίν ήταν μέλος αμοιβόμενο με βάση τα Wikileaks σε ένα think tank το οποίο είναι παραβάν της τριγράμματας υπηρεσίας των ΗΠΑ, της CIA. Και μάλιστα αναφέρει και τον κωδικό του. Έχουμε και εδώ κάνει 2 τέτοιους που είναι στην κυβέρνηση, έτσι. Ενώ κοντά στην κυβέρνηση. Τέτοιους. Με κωδικούς, όταν τους έβλεπαν οι Αμερικανοί, δεν έλεγαν είδα τον τάδε, είδα τον με τον αριθμό. Λοιπόν, εάν λοιπόν βάλει τον Καλίν, τότε δείχνει ο Ερντογάν ότι θα δώσει βαρύτητα να δουλέψει τους Αμερικανούς, όχι να βελτιώσει σχέσεις, να τους δουλέψει. Αυτά να τα ακούν αυτοί στο State Department που τρώνε τον πρόλογο, έτσι λένε εδώ. Συγγνώμη, χρησιμοποιώ μερικές εκφράσεις που και εγώ δεν τις ξέρω, τις ακούω εκεί πέρα κάπου. Λέει έχει φάει πρόλογο.
τρώνε πρόλογο εκεί στην Ουάσιγκτον αρκετοί, δεν ξέρω αν τρώνε και τίποτα άλλο. Εννοώ υλικό, όχι τίποτα, μην πάει ο νους σας. Λοιπόν, αυτά. Πάμε τώρα. Υπόψη ότι ένα από τα σοβαρά προβλήματα που θα θέσει σε δοκιμασία τις σχέσεις ΗΠΑ και Τουρκίας δεν είναι μόνο το θέμα της Σουηδίας. Το θέμα της Σουηδίας είναι τεράστιο, είναι γεωπολιτικό, θέλουν να μετατρέψουν τη Βαλτική θάλασσα σε νατοϊκή θάλασσα, τα έχουμε πει αυτά. Αν μπει και η Σουηδία, εκεί θα πνιγεί η Ρωσία, εκεί στη γωνιά, στον κόρπο της Πετρούπολης και στο Καλίνιγκραντ. Όλη η άλλη Βαλτική θάλασσα θα είναι νατοϊκή θάλασσα. Αλλά σε ό,τι αφορά καθαρά τις αμερικανοτουρκικές σχέσεις, το θέμα της Βόρειας Συρίας, Βορειοανατολικής Συρίας είναι όλη η ιστορία. Δηλαδή, αν η Τουρκία προσπαθήσει με τη Ρωσία, το Ιράν και τον Άσαντ να κτυπήσει τους Κούρδους και να εκδιώξει τους Αμερικανούς από εκεί, εγώ δεν ξέρω τι να σας πω. Αν ήμουνα υπερδύναμη, δεν θα άφαινα να γίνει και όποιος τολμούσε να το κάνει εμπροκειμένου η Τουρκία θα πλήρωνε μεγάλο τίμημα. Για παράδειγμα, δώσε όπλα στους Κούρδους και ας τολμήσουν οι Τούρκοι να πάνε. Να φάνε ένα σαμάρι εκεί πέρα για να δουν πόσα πίδια βάζει ο Σάκος. Τι άλλο κάνει ο Ερντογάν τώρα, έτσι. Ωραία, δεν προλαβαίνω να κάνω. Ο Ερντογάν έχει, προσέξτε, ο Κιλισδάρογλου αντιμετωπίζει 40 ποινικές υποθέσεις, οι 16 από τις οποίες βασίζονται στην κατηγορία της προσβολής, απειλής και συκοφαντίας κατά του Προέδρου, του Ερντογάν. Δεν έχει ασυλία τώρα, δεν εξέλεγε επειδή ήταν υποψήφιος πρόεδρος, τα ίδια θα πάθαινε ο Ερντογάν αν έχανε, δεν έχει ασυλία. Οπότε όλες αυτές οι υποθέσεις θα πάνε στα δικαστήρια. Και εκτός από αυτό πάνε για τελείωμα τον Ιμάμογλου. Ούτε στις επόμενες εκλογές να μην είναι υποψήφιος. Έτσι. Υπάρχει ένα τρομερό άρθρο στο Forbes, δεν μπορούμε να το διαβάσουμε παιδιά, έχει φύγει ο χρόνος. Λέει, συγχαρητήρια και χαρούλες στον Ερντογάν, ο Πούτιν, ο Μπάιντεν και ο Ζελένσκι. Δεν γίνεται, λέει, κάποιος από τους τρεις πρέπει να κάνει λάθος. Δεν μπορεί να χαίρονται και οι τρεις, λέει. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, δεν έχουμε χρόνο, τι να κάνουμε, μακάρι να... Πρέπει να, αν είχαμε έναν τηλεοπτικό σταθμό, θα είχαμε ωραίες εκπομπές και με άλλους ανθρώπους και θα κάναμε ωραία πράγματα, πραγματικά. Για πραγματική ενημέρωση, έτσι, όχι σημαδεμένη, τράπουλα. Λοιπόν, πάμε πολύ γρήγορα. Έχει επίσης ένα πολύ άρθρο του Κουμάκη, εκλογές με το πιστόλι στον Κρόταφο, λέει ο Λεωνίδας Κουμάκης. Οι εκλογές στην Τουρκία ήταν μια καλωστημένη θεατρική παράσταση. Το πιστεύω αυτό, το ξέρω, αλλά τώρα ουδέν λάθος αναγνωρίζεται μετά την απομάκρυνση από το Ταμείο. Λοιπόν, ένα τρομερό θέμα, πρέπει να το πούμε, τρομερό πραγματικά. Ναι. Λοιπόν, προσέξτε. Εγώ πραγματικά δεν μπορούσα να πιστέψω αυτό που διάβαζα, αυτό που έβλεπα, έτσι. Ο αφελληνισμός της Κύπρου σε εξέλιξη. Συνεδριάζει μετά από 3 χρόνια ο ύπνος του δικαίου. Ο φορέας για την αντιμετώπιση δημογραφικού προβλήματος στην Κύπρο ψάχνουν λύση για την αύξηση των γεννήσεων. Λύσεις στα δημογραφικά ζητήματα που αντιμετωπίζει η Κύπρος θα αναζητήσει ο φορέας, ο οποίος θα συνεδριάσει στις 22 Ιουνίου υπό τον Υπουργό Εργασίας, ύστερα από 3 χρόνια, κατά τα οποία κάτι τέτοιο δεν έγινε, δεν βρήκαν χρόνο, δεν πρόκαμαν, που έλεγε και ο Φλωράκης. Αυτό ανέφεραν βουλευτές της Ad Hoc Κοινοβουλευτικής Επιτροπής για μελέτη του δημογραφικού προβλήματος, ύστερα από ενημέρωση που είχαν από τους αρμόδιους φορείς για το θέμα. Η Επιτροπή για άλλη μία φορά έκρουσε τον κόδωνα του κινδύνου για το θέμα της μείωσης των γεννήσεων από Έλληνες της Κύπρου. Ο πρόεδρος της Ad Hoc Επιτροπής για τη μελέτη, βουλευτής του ΕΛΑΜ Λίνος Παπαγιάννης, το ΕΛΑΜ, για όσους δεν το γνωρίζουν, είναι ένα κόμμα που είχε τις βασικές αρχές που έχει η Χρυσή Αυγή στην Ελλάδα, αλλά δεν βρίζουν και δεν χρησιμοποιούν βία. Δηλαδή κατόρθωσαν και έγιναν αποδεκτοί, δεν προσβάλλουν τους, και έγιναν αποδεκτοί από το πολιτικό σύστημα. Λοιπόν, ο πρόεδρος του ΕΛΑΜ, ο πρόεδρος της Επιτροπής, βουλευτής του ΕΛΑΜ Λίνος Παπαγιάννης,
ανέφερε ότι ενημερώθηκαν ότι στις 22 Ιουνίου θα συγκληθεί φορέας για την αντιμετώπιση του δημογραφικού προβλήματος υπό την Προεδρία του Υπουργείου Εργασίας, ο οποίος τα τελευταία 3 χρόνια δεν είχε καταστεί δυνατόν να συνεδριάσει. Εξέφρασε παράλληλα ικανοποίηση για τη συμμετοχή 2 μελών της Επιτροπής κατά τη συνεδρία του φορέα, ύστερα από αίτημα της Επιτροπής. Παράλληλα ανέφερε ότι με βάση τα επίσημα στοιχεία που τους παρέδωσαν τα αρμόδια Υπουργεία, η Κύπρος είναι μία από τις χώρες που κινδυνεύει με τη μείωση του γηγενή πληθυσμού, ενώ ανέφερε ότι η αναπλήρωση του πληθυσμού γίνεται πλέον από ροές μεταναστών. Συμπλήρωσε ότι, αυτό δεν μπόρεσα να το πιστέψω, σε 22 σχολεία δημοτικής εκπαίδευσης στο κέντρο της Λευκωσίας, οι Ελληνοκύπριοι μαθητές είναι τρομερή μειοψηφία. Ανέφερε ότι σε κάποιες περιπτώσεις οι Κύπριοι μαθητές σε 3 σχολεία είναι 0, κανένας Έλληνας δηλαδή, σε 3 σχολεία, και σε άλλα 17 οι Έλληνες μαθητές αποτελούν ποσοστό κάτω του 10% του συνόλου των μαθητών. Σε 3 σχολεία 0 και στα 17 κάτω από 10%. Ανέφερε ότι όλα αυτά θα πρέπει να χτυπούν καμπανάκι στους αρμοδίους. Τέλος πάντων, τα άλλα είναι... Τώρα θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Συγγνώμη, αυτό το θέμα έπρεπε να είναι υπόθεση του ΕΛΑΜ ή ξέρω εγώ κάποιον εδώ πολύ συγκεκριμένων πολιτικών δυνάμεων στην Ελλάδα? Δεν έπρεπε να απασχολεί όλα τα κόμματα? Πού πηγαίνει δηλαδή? Έχει βγει, υπάρχει κανένας νόμος, έστω και διεθνής, που επιβάλλει σε ένα κράτος έθνος όπως είναι η Ελλάδα να βλέπει το θάνατό του και να μην κάνει τίποτα? Διότι τι άλλο συμπέρασμα να βγάλουμε? Αφελληνισμός της παιδείας, χτύπημα της οικογένειας, χτύπημα των γεννήσεων, χτύπημα, έτσι. Όποιος μιλάει για αυτό το θέμα χαρακτηρίζεται, ξέρετε πώς. Μα συγγνώμη, δηλαδή θα καθίσουμε και θα βλέπουμε το θάνατο του ελληνικού έθνους, είτε στην Κύπρο είτε στην Ελλάδα? Δεν πρέπει αυτό να αποτελέσει ένα κύριο θέμα στα debate που ασχολούνται με φόρους και με ιστορίες και με ανοησίες? Δεν είναι αυτό ζήτημα επιβίωσης του έθνους? Γιατί δεν ασχολείται κανένας? Και όποιος ασχολείται παίρνει και μια στάμπα. Ποιανού παιχνίδι παίζουν όλοι αυτοί οι οποίοι χαρακτηρίζουν τους ανθρώπους που έχουν ευαισθησία στο θέμα το δημογραφικό? Ποιανού παιχνίδι παίζουν? Μήπως αυτόν που θέλουν να δουν την Ελλάδα να πεθαίνει και την Κύπρο? Εγκρίθηκε σήμερα από το Υπουργικό Συμβούλιο το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας στην Κύπρο και αυτό θα αποτελεί συμβουλευτικό όργανο για τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Όχι σύμβουλος, Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, εγκρίθηκε από το Υπουργικό Συμβούλιο. Στην Ελλάδα ακόμα του Αγίου, να μην πω τι τώρα. Υπάρχει ένα θέμα εκεί τώρα, κάποιες απόψεις που είναι αλληλοσυγκρουόμενες για τον αγωγό από το Ισραήλ και για τα... Ο εφημερίδα Πολίτης της Κύπρου αναφέρει ότι δεν πρόκειται ποτέ να βγει το φυσικό αέριο της Κύπρου. Τώρα τι να πω, δεν ξέρω. Ένα άλλο θέμα γρήγορα πριν πάμε στο τελευταίο. Κοινό σχέδιο δράσης Ελλάδας-Κύπρου-Ιορδανίας για το έτος 2023 υπεγράφει στη Λευκωσία από τον Διευθυντή της Διεύθυνσης Διεθνών Σχέσεων του ΓΕΘΑ, ταξίαρχο Τσάμι, τον Διευθυντή των Διευθύνσεων Τεθρακισμένων και Πεζικού των Ενόπλων Δυνάμεων της Ιορδανίας, ταξίαρχο Χαλίλ Σουλεϊμάν Αμπέντ Ράμπο Ταλάς, και τον Διευθυντή του ΔΕΛΤΑ Κλάδου του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Φοράς της Κύπρου, συνταγματάρχη Αλκιβιάδη. Πρόκειται για το πρώτο κοινό σχέδιο που υπογράφεται στο εν λόγω τριμερές σχήμα. Περιλαμβάνει συνεκπαιδεύσεις ειδικών δυνάμεων ειδικών επιχειρήσεων, συνεργασία σε επιχειρησιακές δραστηριότητες ηλεκτρονικού πολέμου, επιτελικές συναντήσεις και συνομιλίες σε αντικείμενα πυρόσβεσης, αεροδιακομιδών και σε θέματα αμοιβαίου ενδιαφέροντος. Μπράβο, καλά κάνετε, προχωράτε. Λοιπόν, Θεόδωρος Πάγκαλος. Πέθανε σήμερα ο Θεόδωρος Πάγκαλος σε ηλικία 84 ετών. Ακούστε, τον Θεόδωρο Πάγκαλο τον γνώριζα και δεν τον γνώρισα από την υπόθεση ο Τσαλάν, και το γνώρισα στα πλαίσια των υπηρεσιακών μου καθηκόντων. Η εντύπωση που αποκόμισα, καταρχάς στις 2-3 συναντήσεις που είχα μαζί του,
διαπίστωσα ότι στην προσωπική επαφή ότι ήταν ένας πολύ διαφορετικός άνθρωπος από την εικόνα που έδινε στα κανάλια ή οπουδήποτε αλλού. Είχε μια αστική ευγένεια. Τώρα εγώ πήγαινα εκεί ταγματάρχης και άφηνε το γραφείο του για να με δεχτεί, και όταν έφευγα με έβγαζε από το γραφείο του μέχρι έξω στην πόρτα. Ποιον? Εμένα που ήμουν ένα τίποτα τότε. Θέλω να πω ότι ήταν ένας άνθρωπος που είχε αστική ευγένεια και έδειχνε σεβασμό στους βαθμούς και σε όλα. Οι συναντήσεις μας ήταν για θέματα ειδικού ενδιαφέροντος, εθνικού ενδιαφέροντος. Με άκουγε για τις εισηγήσεις μου, ορισμένες από αυτές τις δέχτηκε. Αυτό λοιπόν που είχα διαπιστώσει, επειδή έχω συζητήσει με πολλούς πολιτικούς, υπουργούς και πρωθυπουργούς, ναι, ήταν ένα από τα ευφιέστερα πολιτικά πλάσματα που έχω γνωρίσει. Θαραλέος, ρηξικέλευθος, δεν υπολόγιζε ούτε και το προσωπικό του κόστος, δηλαδή απέναντι σε ξένους και τα λοιπά. Είναι ο άνθρωπος που έδειξε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τους ελληνόφωνους στον Πόντο, ο μόνος Έλληνας υπουργός εξωτερικών από το 1923 μέχρι τότε που κάθισε αυτό στο... Συγκεκριμένα είχαμε ένα από τα πράγματα που του πρότεινα ήταν να ζητήσει να ανοίξει ελληνικό προξενείο στην Τραπεζούντα. Μου είπε θα το κάνω. Και το έκανε. Και όταν λέω το έκανε, το έβαλε στην ατζέντα των συζητήσεων με τους Τούρκους. Το είδα με τα ματάκια μου, έτσι. Και περιέργως στην ατζέντα ήταν και με τον επόμενο Υπουργό Εξωτερικών, τον Γιώργο Παπανδρέου. Αυτό, δηλαδή άνοιξε το δρόμο και το ξανάμεινε, μετά το ξέχασαν. Όσον αφορά τον Πόντο, επαναλαμβάνω, έδειξε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τους ελληνόφωνους, για τα δικαιώματά τους, έτσι. Άλλο τίποτα δεν θέλω να πω, δεν μπορώ να πω. Πάμε λοιπόν τώρα, επαναλαμβάνω όμως, σε θέματα εθνικού ενδιαφέροντος ήταν τολμηρός, ρηξικέλευθος, να μην πω τίποτα άλλο. Πάμε στην υπόθεση Οτσαλάν. Στην υπόθεση Οτσαλάν και εκεί ήταν τολμηρός και ρηξικέλευθος, στο κουρδικό ο Πάγκαλος. Όμως, όταν ήρθε εδώ ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν, ήταν μια πράξη, θα έλεγα, όχι μόνο ανεύθυνη, αλλά και παρανοϊκή αυτών που τον έφεραν, και αναφέρομαι σε πολιτικούς, έτσι, του τότε κυβερνώντος κόμματος. Ο τότε πρωθυπουργός έπρεπε να αναθέσει την υπόθεση του χειρισμού της εισόδου του Αμπτουλάχ Οτσαλάν στην Ελλάδα, μιλώ για την τελευταία φορά, έπρεπε να την αναθέσει στον Υπουργό Εσωτερικών, δικό του θέμα ήταν. Δηλαδή στον Αλέκο Παπαδόπουλο, αυτός ήταν τότε Υπουργός Εσωτερικών. Ανταυτού, επειδή θεώρησε υπεύθυνο για όλη την κατάσταση στον Πάγκαλο, λόγω της θέσης που είχε για το κουρδικό, τον εκδικήθηκε ο Σιμίτης και είπε τώρα βγάλε εσύ τα κάστανα από τη φωτιά. Από εκείνο το σημείο και μετά, επειδή η μεταφορά του Αμπτουλάχ Οτσαλάν στην Ελλάδα ήταν μια παγίδα, άσχετα με το τι είχα στο μυαλό της αυτοί που τον έφεραν, ήταν μια παγίδα για την Ελλάδα. Την έδωσε την υπόθεση στον Πάγκαλο και είπε χειρίσου την εσύ. Από εκείνο το σημείο και μετά ο Πάγκαλος δεν άντεξε στις πιέσεις, κυρίως των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, λύγησε και έπαιξε το ρόλο που έπαιξε στην υπόθεση αυτή. Ποιο ρόλο? Έγραψε αυτός ένα βιβλίο, έγραψα κι εγώ ένα βιβλίο. Παράδοσε Οτσαλάν η ώρα της αλήθειας. Για να σας πω τώρα την αλήθεια, πριν το κυκλοφορήσω, το έδωσα σε 2-3 δικηγόρους φυσικά, το έδωσα και στην υπηρεσία, αν υπήρχαν θέματα που δεν έπρεπε να αναφέρονται, και στη συνέχεια το έστειλα και στον ίδιο τον Πάγκαλο και το είπα προτίθεμαι να εκδώσω αυτό το βιβλίο. Αν έχεις αντίρρηση να μου πεις. Και προς τιμήν του δεν εξέφρασε καμία αντίρρηση, παρότι από αυτά που διαλαμβάνονται στο βιβλίο εκτίθεται και εξετέθη. Σε ερώτηση που είχαν στείλει στην εφημερίδα Τα Νέα, απάντησε, έχω διαβάσει το βιβλίο του Σάβα, αν και έχει λέει λίγο οργή μέσα του,
έχει δίκιο, γιατί είναι ένας από αυτούς που πλήρωσε μεγάλο τίμημα από αυτήν την υπόθεση. Εν πάση περιπτώσει, ο καθένας από εσάς μπορεί να έχει την άποψή του για τον Μπάγκαλο. Εγώ έχω τη δική μου άποψη, έχω τα βιώματα που έχω μαζί του, αλλά και τα βιώματα από την υπόθεση Οτσαλάν. Όπου στην υπόθεση Οτσαλάν, ο άνθρωπος για να επιβιώσει ο ίδιος πολιτικά, μας πέταξε όλους μέσα στη ζούγκλα να μας φάνε τα λιοντάρια. Αυτή ήταν όλους, εννοώ και τον Οτσαλάν και τον Κοστούλα και εμένα. Λοιπόν, αυτή είναι η ιστορία. Ο νεκρός δεν δικαίωται, οι πολιτικές του πράξεις παραμένουν υποκρίσιν, και οι θετικές και οι αρνητικές, τι να πούμε. Ο Θεός να αναπαύσει την ψυχή του και το έργο του, το θετικό του έργο να αποτελέσει παράδειγμα προς μίμησιν δια τους επιγενόμενους και τα λάθη του παράδειγμα προς αποφυγή. Καληνύχτα.